Magic Dispel, που έχουν πάρα πολύ καιρό για να εμφανίζονται live στην Αθήνα, έτσι δεν είναι? Η Magic Dispel είναι ένα συγκρότημα από τα πολύ καλά συγκροτήματα της ελληνικής rock, οι οποίοι κάνουν συναυλίες γενικώς ανά την Ελλάδα τώρα τελευταία. Καλά κάνουν. Αλλά είχαν να κάνουν συναυλία μέσα στην Αθήνα αρκετά χρόνια. Είπαν να εμφανιστούν, τους αρέσει να εμφανίζονται σε μικρά μαγαζιά. Καλό. Πολύ καλό. Πιο ζεστό, πιο high για μένα. Πιο ζεστό και εμένα έτσι. Και το είδα κιόλας ότι ήταν πιο ζεστό. Το Ζεργόν δεν είναι, ξέρεις, κανένα τεράστιο σαν τα μαμούνια. Είναι ένα όμορφο περιφερειακό στη Φιλαδέλφια μαγαζί, όπου η Magic Dispel έδωσαν τον καλύτερο του σε αυτό. Ο κόσμος το χάρηκε, χόρεψε, χωρίς ένα παλμό. Τρώσανε, κάνανε, ράνανε. Και θα σας πω και σχόλια μετά και ποιος άλλος ήταν εκεί και τι έκανε μετά το show του Magic Dispel. Πάμε να ακούσουμε rock. Παδός των Magic Dispel και ο παδός των New Channel. Δεν είναι πολύ δυνατά η μουσική. Αυτό είναι ένα ροκ συγκρότημα, να μην είναι δυνατά. Οι Magic Dispel σας άρεσαν? Και βέβαια. Πόσο σας άρεσαν? Υπερβολικά. Για δείξτε μου πόσο πολύ. Εδώ μέσα δεν μπορώ. Που κρύβεστε? Δεν θέλετε? Ούτε εσείς θέλετε? Δεν έχω πρόβλημα. Μα είναι 2 μέτρα, γιατί δεν μου μιλάει? Να τη ρωτήσουμε. Φεύγα. Είναι τροπαλούλα φαίνεται. Καλή η Magic Dispel. Πολύ καλή, πολύ καλή. Σε βλέπω χορεύεις το ίδιο τραγούδια τους και τώρα χορεύεις κάτι τέκνο, ας πούμε. Γίνονται όλα μαζί. Με λίγη προσπάθεια. Τον εφερμουάρα εδώ. Έτσι ανοιχτό, να είναι προκλητικό. Ό,τι θέλεις. Ήσουν καλός μαθητής στο σχολείο? Μεγάλο τούβλο. Δηλαδή έξεις πολυκατοικία? Μόνο. Συγκρότημα. Έπρεπε καμία τάξη? Δεν πέρασα και σε καμία. Αγαπητοτάτη, μου κλέβεις κόλπα, τέτοιους σταυρούς φοράω μόνο εγώ. Μωρό μου, από σένα το είδα. Οι Magic Dispel είναι φίλοι σου, παίζουν και πολύ καλά. Αν παίζουν καλά, εμένα μου αρέσαν πρώτη φορά τους είδα live από τόσο κοντά, σε τόσο μικρό χώρο που να μπορώ να τους χαρώ και μου αρέσουν πάντα όπως και να είναι. Λοιπόν, Η φίλη σου η θέλω Καρλώτα. σχόλια της καμεραμάν. Πρέπει να σας πω ότι η Καρλώτα περίμενε να φύγει πρώτα η κάμερα και μετά ανέβηκε πάνω στο μπαρ και της πετάγανε υνοπνεύματα αναμένα με φωτιές και έκανε ένα καταπληκτικό striptease show, το οποίο δεν ξέρω γιατί δεν το έκανε on camera και το έκανε off camera. Αλήθεια. Ναι. Ένα καταπληκτικό. Και να μου λες δεν κάηκε. Δεν κάηκε, όχι. Ένα μυστήριο πράγμα. Ήταν όλο το μπαρ μέσα στις φωτιές και στα υνοπνεύματα και χαρτοπετσέτες και έχονταν και πώς δεν γίναμε μπουρλότα μέσα και να κάνουμε όλοι μαζί. Τέλειο. Ανοίξτε την πόρτα, ανοίξτε. Έλα, Καλά, εσύ αναντάμ παπαντά ροκ εκεί. Σε βλέπαμε μέχρι τις 10, δεν σε βλέπουμε και τώρα. Δεν θα αποφύγετε να με βλέπετε συνεχώς. Όλο το 24ωρο Παπανώτας. Όλο το 24ωρο. Εσύ δεν ξέρεις? Δεν ξέρω τίποτα. Γιατί δεν ξέρεις? Γιατί έτσι, γιατί δεν ξέρω. Δεν πας σχολείο να ξέρεις? Όχι, εγώ πάω, έχω τελειώσει, εντάξει.
Αν ξανακάναν συναυλία ή τέλος πάντων εμφάνιση να ξαναρχόσουν. Ναι, Να κάνουν κάθε μέρα δηλαδή. πάoτε. Θα κουραστούν τα παιδιά, δεν τα λυπάσαι. Όχι. Δεν τα λυπάσαι. Δεν τα λυπάτε. Εσύ τους υπερεκτιμάς. Ποιους? Τους Magic the Spell. Όχι. Βασικά εσένα γιατί σε παρακολουθώ πάρα πολύ. Καλά, πέρα από μένα και αυτοί καλοί είναι. Έτσι. Ο πιο ωραίος είσαι εσύ. Να βγω εγώ να κάνω συναυλία τότε. Μόνο εσύ, μόνο εσύ. Η Ιβέτ να μην βγει. Η Ιβέτ να μην βγει. Όλες, μόνο εσύ. Μόνο εσύ ρε παιδί. Μόνο εγώ, παιδιά, χωρίς την Στηρίζεις την εκπομπή. Εγώ τους στηρίζω. Είσαι η κολόνα της εκπομπής. Η κολόνα. Όπως λένε ο στήλος του σπιτιού μας. Σας έχω συλλάβει σε διάλειμμα δηλαδή. Μόλις μας συνέλαβες. Εδώ όλοι μου λένε ότι σας λατρεύουνε. Να είναι καλά. Τους αγαπάτε κι εσύ. Τους λατρεύουμε. Και εμείς τη βρίσκουμε πολύ με τον κόσμο, όπως είδες τα σπάμε. Πώς αισθάνεσαι όταν τους βλέπεις να χορεύουνε. Γουστάρω και γι' αυτό χορεύω μαζί τους και καμιά φορά κάνω και λάθη στο όργανο. Τόσο πολύ. Τόσο πολύ. Τα χάνεις. Τα κάνω, ναι. Επειδή ήρθες εσύ, κουρεύτηκες και δεν μ' αρέσει καθόλου. Θα τα ξαναφήσω. Θα ξανατραβάω τώρα. Βλέπεις το αγόρι μου πως είναι. Να τα κόψω τα δικά, θα τα κολλήσω σε μένα. Θα κάνω πως... Όχι, όχι, όχι. Δεν μου τα δίνει τα μαλλιά σου. Προτιμάς να πληρώνουμε στο συνάλλαγμα να ακούμε ξένα. Προτιμώ την ξένη μουσική όχι το συνάλλαγμά τους. Αυτό το ξέρεις αυτό. Τι είναι αυτό? Προτιμάτε τα ελληνικά προϊόντα, επιμένουν ελληνικά. Η σημεούλα που είναι? Η σημαία την έσβησα. Άρα δεν προτιμάς κι εσύ? Εγώ τα προτιμάω έστω και χωρίς σημαία εδώ. Έλα εντάξει κι εγώ μέσα. Και εσύ μέσα. Εσύ μέσα. Έλα. Τα γουστάρεις τα ελληνικά προϊόντα. Ναι, Την ελληνική ροκ. και την ελληνική ροκ. Τη διασκευή μου λες και λέω και εγώ δεν μπορεί να πει το τραγούδι αυτό που ξέρω εγώ. Ναι. Το έχουν διασκευάσει, το κάνα ροκ. Μπράβο, Ναι. μπράβο. Τα πάντα ροκ. Λοιπόν, Μαρία μου, δεν μπορεί να είναι ζήτημα, δυστυχώς. πού το κατάλαβε Μάριο θα κάνεις δίδυμα. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι medium, αλλά...